You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. Fill my eyes with that double vision. Head games, it's you and me, baby. Head games, so urgent, emergency. I wanna know what love is. Say you will, say you won't. Make up your mind to one little white lie surrounds us. Καλώς ήρθες σε ένα βίντεο της σειράς Rank Machine. Είμαι ο Πάνος Αντίπας και σε κάθε επεισόδιο σου παρουσιάζω τη δισκογραφία ενός από τα πολύ αγαπημένα μου συγκροτήματα της rock μουσικής, ταξινομημένη από το χειρότερο του άλμπουμ προς το καλύτερο κατά την προσωπική μου πάντα άποψη. Αυτό το επεισόδιο του Rank Machine είναι αφιερωμένο στους Foreigner, ένα group που μας χάρισε πολύ όμορφα τραγούδια και τα είχα ευχαριστηθεί ιδιαίτερα τη δεύτερη δεκαετία της ζωής μου. Από τα πιο πολυπαιγμένα συγκροτήματα στο ραδιόφωνο, με πάρα πολλές μεγάλες επιτυχίες, κυρίως στη δεκαετία του 80. Αρχηγός του group, κύριος συνθέτης, εγκέφαλος και μοναδικό σταθερό μέλος καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του group, ο κιθαρίστας Mick Jones, ο οποίος με τον πρώην King Crimson Ian McDonald και τον τραγουδιστή Luke Graham ίδρυσαν το group. Ο Jones σκαρφίστηκε το όνομα του group καθώς ο ίδιος ο McDonald και ο drummer Dennis Elliott ήταν Βρετανοί, ενώ ο Lou, ο πληκτράς Al Greenwood και ο μπασίστας Ed Gagliardi ήταν Αμερικάνοι, που σημαίνει ότι τουλάχιστον το ήμιση της μπάντας θα ήταν ξένοι σε όποια χώρα και αν βρίσκονταν. Πολύ τίμιο και ωραίο όνομα. Και ξεκινάω ευθύς αμέσως την παρουσίαση των albums με το Unusual Hit του 1991. Μετά το Inside Information του 1987, ο Lou Graham αποχώρησε για λίγο από το group, δίνοντας χώρο στον επαγγελματία hard rock τραγουδιστή Johnny Edwards, με θητεία σε groups όπως οι Buster Brown, Montrose, King Cobra, Wild Horses και διάφορα άλλα. Όμως, αν αναλογιστείς ότι στην ιστορία της rock έχει μείνει πιο πολύ για το ένα και μοναδικό άλμπουμ που ηχογράφησε με τους Foreigner, για αυτό εδώ δηλαδή, για το Unusual Hit, τότε καταλαβαίνεις ότι όσο καλός ή κι αν ήταν ή δεν ήταν, ως lead singer μάλλον δεν του έμελε να γίνει και κάτι μεγαλύτερο από ό,τι κατάφερε. Δεν στέργιωσε πάνω από 2 χρόνια στους Foreigner. Το Unusual Hit είναι πολύ αδύναμο έως εντελώς αδιάφορο άλμπουμ. Δεν υπάρχει τίποτα που να θυμάμαι από αυτό. Ο ίδιος ο Johnny θα έλεγα ότι είναι εντελώς ατέριαστος στο στυλ των Foreigner και νομίζω ότι δεν έχει και νόημα να μιλήσουμε περισσότερο για αυτό το άλμπουμ. In pieces, I see our love scattered all around. Can't Slow Down, 2009, το πιο ξεκομμένο χρονικά άλμπουμ των Foreigner, κυκλοφόρησε 15 ολόκληρα χρόνια μετά το Mr. Moonlight. Είναι το ένα και μοναδικό με τραγουδιστή τον Kelly Hansen, τον τελευταίο τραγουδιστή των Foreigner, ο οποίος αντικατέστησε τον Lou Graham το 2005. Όχι απλά δεν διαφέρουν και πολύ οι φωνές τους, αλλά είναι πάρα πολύ κοντά ως προς την χρειά, έχουν την ίδια ένταση και δυναμική. Στα αργά κομμάτια όμως καταλαβαίνεις περισσότερο τη διαφορά και θα έλεγα ότι η πλάστικα γέρνει αναπόφευκτα υπέρ του Λου. Στο μεγαλύτερο μέρος του άλμπουμ καταλαβαίνεις ότι ακούς Foreigner, είναι ένα αξιοπρεπέστατο άλμπουμ, αλλά δεν θα ακούσεις και κάτι που δεν το έχεις ακούσει ήδη από τους Foreigner. In Pieces, When It Comes to Love, Ready, Give Me a Sign, Too Late, πάρα πολύ καλά κομμάτια. One little white lie surrounds us. And there's nothing more I can do. I keep running the risk of losing you. And I see you, girl, lost in your book of poems. And that's all I need to know. We can take our time, we can take it real slow. Mr. Moonlight, 1994, μετά την παταγώδη εμπορική αλλά και καλλιτεχνική επιτυχία του Unusual Hit, μετά από 2 solo albums του Lou Graham με μέτρια σχετικά εμπορική επιτυχία και για το καλό υποτίθεται των Foreigner, οι Mick Jones και Lou Graham βρήκαν γέφυρα στις μεταξύ τους διαφορές και είχαμε επιστροφή του Lou
στα lead vocals, αλλά και το Mr. Moonlight ήταν το οριστικά και το τελευταίο άλμπουμ που ηχογράφησε με το group. Επίσης ήταν το πρώτο χωρίς τον Dennis Elliott στα drums, ο οποίος ήταν ιδρυτικό μέλος, και το πρώτο χωρίς τον για τα τελευταία 15 χρόνια μπασίστα Rick Willis. Υποτίθεται ότι ήταν κάτι σαν comeback album, αλλά ήταν και αυτό άλλη μια τεράστια εμπορική απογοήτευση, καθώς έφτασε μόλις μέχρι το νούμερο 136 στα album charts του Billboard και ήταν από τα album στον Foreigner με τις πιο χαμηλές πωλήσεις. Το White Lie είναι το πιο catchy κομμάτι του album και πρώτο single. Το Until the End of Time είναι ένα πάρα πολύ γλυκό slow. Το All I Need to Know είναι ένα εξαιρετικό deep cut. Το κάτι σαν instrumental Big Dog είναι αρκετά ιδιαίτερο και αρκετά fuzzy και αρκετά έξω από το στυλ των Foreigner. Overall είναι άλλο ένα αξιοπρεπές άλμπουμ. One man to the left, and one man to the right, one man from the east, and one man from the west. She can give you inside information that can change your whole life overnight. I don't wanna live without you. I could never live without you. Live without your love. So won't you say you will, say you won't, make up your mind. Inside Information 1987. Το καλύτερο κομμάτι αυτού του άλμπουμ είναι το Say You Will, το οποίο το είχα αλλιώσει στην κυριολεξία τότε που είχε κυκλοφορήσει εκείνο το καλοκαίρι του 87, και μάλιστα θυμάμαι πάρα πολύ έντονα ότι το είχα αλλιώσει στις διακοπές που είχα πάει εκείνο το καλοκαίρι στην Άξο. Πολύ συμπαθητική μπαλαντούλα I Don't Want To Live Without You, αλλά αν τη συγκρίνεις με αντίστοιχου ύφους κομμάτια των Foreigner των προηγούμενων χρόνων, καταλαβαίνεις ότι αισθάνεσαι τη μετριότητά του. Πολύ ρυθμικό, εύθυμο και χορευτικό το ομώνυμο κομμάτι, το Inside Information. Μου αρέσουν επίσης και τα Heart Turns to Stone, Can't Wait, Counting Every Minute. Το Inside Information δεν είναι ένα super album, είναι όμως αρκετά υποτιμημένο. Σε όλες τις αντίστοιχου τύπου λίστες που κυκλοφορούν στο ίντερνετ, το Inside Information είναι προς το τέλος. It's you and me, baby, at games. 'Cause I'm a dirty white boy. Yeah, a dirty white boy. Head Games 1979, τρίτο άλμπουμ για τρίτη συνεχόμενη χρονιά. Ο ήχος του group όσο πάει οριμάζει, το group όσο πάει και οριμάζει. Μόνη αλλαγή στην αρχική εξάδα είναι αυτή του Rick Willis στο μπάσο αντί του Ed Gagliardi. Το γνωστό hard rock αόρτων Foreigner συνεχίζει ακάθεκτο. Dirty White Boy από τα πιο heavy κομμάτια τους. Το Love on the Telephone είναι το Cold as Ice Part 2. Στο Women μου θυμίζουν πολύ έντονα τους Creedence Clearwater Revival. I'll Get Even With You, 17, Head Games, The Modern Day, Rev on the Red Line. Πολύ καλά και δυνατά κομμάτια σε ένα άλμπουμ που θα έλεγα ότι δεν έχει καμία αδύναμη στιγμή. Fill my eyes with that double vision. That's why I'm hot-blooded. Check it and see. Good morning, new day. Won't you see things my way? Double Vision 1978, σε συνέχεια του ντεμπούτο άλμπουμ, το δεύτερο, το Double Vision, δεν ξεφεύγει και πολύ σε ύφος. Φυσικά τα Hot Blooded, Blue Morning, Blue Day και Double Vision είναι εξαιρετικά κομμάτια. Η σπαρακτική και απελπισμένη μπαλάντα You're All I Am είναι πολύ καλή μεν, δυσβάσταχτη δε. Το instrumental Tramondaine είναι συμπαθητικό, το Lonely Children έχει φοβερό riff στην κιθάρα. Τα τραγούδια που κάνει lead vocals ο κιθαρίστας Mick Jones, το Back Where You Belong και το I Have Waited So Long, είναι επικός μέτρια, καθώς ο άνθρωπος δεν το έχει και για lead vocals. You're as cold as ice. You're willing to sacrifice our love. Feels like the first time. Feels like the very first time. Woman, oh woman, don't bury me alive. Foreigner, ομώνυμο άλμπουμ, ντεμπούτο άλμπουμ 1977. Οι Foreigner από την αρχή μας έδωσαν να καταλάβουμε το ύφος και το στυλ της μουσικής που ήθελαν να κινηθούν, αυτό του πολύ μελωδικού hard rock παύλα αόρ,
Με το καλημέρα έκαναν και μια τεράστια εμπορική επιτυχία με το hit Cold as Ice, που είναι και από τα καλύτερα κομμάτια τους, και αναρχήθηκε και μάλιστα και μέχρι το νούμερο 6 στο Hot 100 του Billboard. Feels Like the First Time, Star Rider, Head Knocker, The Damage is Done. Πολύ καλά κομμάτια, Full for You Anyway, από τα πρώτα πολύ αγαπησκιάρικα κομμάτια τους, και η φανταστική ροκιά που κλείνει τον δίσκο I Need You, ένα πραγματικά πολύ σπουδαίο ντεμπούτο άλμπουμ. It's hard getting through to me. I'm truly elusive. I got my own point of view. I'm a stranger in my own house. I got the key to the door, but I'm still locked out. I wanna know what love is. Agent Provocateur, ή όπως το έλεγε και ο Άκης Evans τότε στα ραδιόφωνα στις αρχές των 80's, Agent Provocateur του 1984. Λοιπόν, εδώ μέσα υπάρχει το super mega hit, το μοναδικό νούμερο 1 single των Foreigner, το Slow Blues I Want to Know What Love Is, που τότε στα πάρτι μας των 80's, όταν ερχόταν η ώρα των blues, τον βάζαμε επαναλαμβανόμενα στο replay. Για μένα αυτό εδώ είναι ένα φανταστικό άλμπουμ, το αγαπάω πάρα πολύ, το είχα αλλιώσει υπερβολικά στην εποχή του και θυμάμαι μάλιστα ότι αυτό εδώ το βινίλιο το είχα πάρει από ένα δισκάδικο στη Λεωφόρο Δεκελίας στη Νέα Φιλαδέλφια, που το έτρεχε ο τότε φίλος μου ο Βασίλης Αναστόπουλος, πολύ χαρακτηριστική φιγούρα στα κάτω πατήσια στις αρχές, στα τέλη των 70's, αρχές των 80's. Καλή του ώρα που να είναι του Βασιλάρα. Τώρα, εκτός από το classic I Want to Know What Love Is, μου αρέσουν όλα τα κομμάτια του άλμπουμ. Από τα hard rockers Stranger in My Own House, Reaction to Action, Tooth and Nail, She's Too Tough, αλλά και τα πιο μελοκομμάτια του, τα That Was Yesterday, A Love in Vain, Down on Love και το Two Different Worlds. Φυσικά στην κορυφή των άλμπουμ των Foreigner δεν θα μπορούσε να είναι άλλο από το τέταρτο άλμπουμ τους, που έχει και τον τίτλο 4. Σε αυτό υπάρχουν κάποια από τα καλύτερα κομμάτια τους, όπως τα φανταστικά hits Urgent, Jukebox Hero, Break It Up, τα σούπερ χορευτικά Nightlife, Luan, το σούπερ ερωτικό slow blues Waiting for a Girl Like You, φυσικά ένα από τα πιο classic slow blues τραγούδια, όχι μόνο της εποχής του, αλλά γενικότερα της rock μουσικής, το επίσης slow Girl on the Moon, αλλά ακόμα και τα υπόλοιπα που υποτίθεται ότι είναι κάτι σαν Deep Cuts, τα I'm Gonna Win, Women in Black και Don't Let Go, είναι όλα τόσο όμορφα και κολλάνε τόσο ωραία με όλα τα υπόλοιπα, που απαρτίζουν ένα puzzle εξαιρετικό από κάθε άποψη. Βασικά δεν υπάρχει και κομμάτι που να υστερεί σε αυτό το άλμπουμ, δεν υπάρχει κομμάτι περιττό. Το 4 είναι ένα από τα καλύτερα και πιο κλασικά άλμπουμ της rock μουσικής, top to bottom εξαιρετικό. Λατρεμένο γκρούπι Foreigner, αυτά ήταν τα 9 τους άλμπουμς κάτω από τη δική μου οπτική γωνία. Να είσαι καλά και σε περιμένω σε κάποιο άλλο βίντεο της σειράς Rank Machine.